ιστορία μεγάλη. Λαμόγια και πουτάνας γη σε κάναν μαύρο χάλι. Πάλι ο λαός θα είναι μπροστά και κοντά σου. Θα μείνει για να βοηθήσει το φτερουγισμά σου. Δικεφαλαία σπρώμαυρε κοντά σου και στην άλλη άκρη της γης. Ηχεί το άκουσμά σου, τρεμούνε υπουργεία. Γεμίζουνε τρελοκομεία, ποτέ θα τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Τελεία, μίλησε ο λαός ειρηνικά στα μεγαλύτερα συλλαλητήρια στη δεκαετία. Αιτία, ο πόνος της καρδιάς μα τα όρια τελειώσανε, θα γίνει σαματάς. Λάβα λαού φωνή, Θεού οργή. Κόψτε την Ελλάδα στα δύο που τα ανασγεί. Εμείς πάλι θα κατεβαίνουμε κάτω και θα τα σπάνε. Αφού δεν ανεβαίνουνε οι φλόροι για να τις φάνε, θα τρέχετε σιγά σιγά, ο δικέφαλος ξυπνά.